Εδώ η σέντρα του Λεωνάρντο. Πολύ καλή γκολ για την ΑΕΚ. Εντυπωσιακό γκολ από τον Λιμπερόπουλο στο 10ο λεπτό από την εκπληκτική σέντρα του Λεωνάρντο. 1-0. Δεύτερο γκολ του Λιμπερόπουλου στη σεζόν. Είναι μάλιστα ο πρώτος. Βάζει παραπάνω από ένα στα γκολ της ΑΕΚ φέτος. Κοιτάξτε τι ωραία κίνηση. Για να δούμε και το Λαζαρίδη τώρα και ένα replay. Μας δείχνει. Μάλιστα. Βρίσκει ο Λαζαρίδης. Βλέπουμε στο replay την μπάλα. Βάρκας με τον Μπέλεκ. Περνάει ο Καμερονέζος ευνοούμενος και από την κόντρα. Βγάζει προς τα έξω. Το πλασέ πάνω στην κίνηση εντυπωσιακά από τον Λεωνάρντο. Το ίδιο όμως καλή και η επέμβαση από τον Βελίδη στο 22. Ούμπιντες. Περνάει όποιον βρίσκει μπροστά του. Χαμηλά η παλιά. Πολύ καλή ενέργεια από τον Αργεντίνο στο 23. Πιστεύω ότι το Βραζιλιάνο τώρα θα στείλει την μπάλα κοντά στα καρέ του Βελίδη. Οι συμπαίκτες του. Βλέπετε, ψάχνει τον Κάλα που έχει ανέβει. Βάργκας προς τα πίσω, έξιμα για τον καφέ. Προσπαθεί ο Λιμπερόπουλος, επιμένει και έχει δοκάρει εδώ με το βολέ του Κάλα στο 29. Δέλας. Το λάθος του Δέλα. Τώρα τρέχει να καλύψει θέση του. Ο Καζανφέρης του άφησε την μπάλα Ούμπιντες. Καζανφέρης υπέροχη ενέργεια. Κάνει και σουτ. Δοκάρει για τον Άρη. Εκπληκτικό σουτ από τον Καζανφέρη. Κάλα περνάει, όποιον βρίσκει μπροστά του και γενικά κάνει ένα τρομερό παιχνίδι σήμερα ο Ισπανός. Μπέλεκ. Συγκλίνει και αυτός με ωραίο τρόπο. Καφέ στην να περάσει και τον Λιμπερόπουλο. Παίζεται λέει επόπτης, ευκαιρία για την ΑΕΚ. Η μπάλα στα δίχτυα 2-0 στο 39. Υπέροχα έπαιξαν εδώ οι παίκτες της ΑΕΚ. Αυτή τη φορά ο Λιμπερόπουλος είναι σίγουρα ο σκόρερ. Εδώ βλέπετε ότι καλύπτεται. Υπάρχει παίκτης του Άρη που το καλύπτει. Είναι ο Παπαστεριανός. Και νικάει τον αντίπαλο γκολκίπερ. Έχουμε μπει σε ένα δεύτερο λεπτό καθυστερήσεων. Τόχα, Ούμπιντες με το κοντοέ κοντά του. Μια ακόμη σέντρα από τον Ούμπιντες. Με γροθιές ο Αραμπατζής. Ευκαιρία για τον Άρη. Δοκάρι και πάλι με τον Παπαστεριανό. Νέο δοκάρι για τους φιλοξενούμενους. Εκπληκτική φάση. Πολύ κοντά στο 2-1 οι παίκτες του Τσιόλι. Ανεβαίνει ο Δέλας. Και ο Κάλα βέβαια που είχε το δοκάρι στο πρώτο μήχρονο και βοηθάει στις στιμένες φάσεις. Ο Δέλας εδώ στην κεφαλιά. Έξω λίγο από το αριστερό δοκάρι μπαλά. Στο 49. Τακουνάκι χωρίς ουσία από τον Ούμπιντες. Καράμπελας κάνει τα εύκολα δύσκολα για την ομάδα του εκεί. Ο Ούμπιντες βγάζει τη σέντρα. Περνάει στο δεύτερο δοκάρι και έρχεται και δεν μπορεί ο καπετάνος. Δεν είχε πολύ καλή θέση στο 67 να σκοράρει. Συνοστισμός για μια καλή θέση. Πρώτο δοκάρι παλιά. Κινείται ο Καφές. Παραλίγο το αυτογκόλ εκεί από την κεφαλιά του Ιάκομπ. Νέο κόρνερ με τον Λαγό. Παρόμοιο τρόπο γκολ. 3-0 με τον Κάλα που επισφραγίζει την μεγάλη του εμφάνιση σήμερα και με ένα γκολ. Είχε δοκάρει στο πρώτο μήχρονο. Ήταν αλάνθαστος στις αμυντικές του επεμβάσεις. Και εδώ τελειώνει τον Άρη σε αυτό το χρονικό σημείο του αγώνα. Το ξέρει ο Τσιόλης. Βλέπετε την έκφρασή του που τα λέει όλα. Ξανά το γκολ. Χειροκρότημα από όλο το γήπεδο για την προσπάθεια του Ισπανού. Ο Γκέντζογλου περνάει πολύ ωραίο τρόπο εδώ. Βλέπει τον Μπέλεκ. Γκέντζογλου αφήνει για τον Μπέλεκ. Λιμπερόπουλος. Η πάσα πάει για τέταρτο γκολ. Το σούτ του Λαγού άστοχο.